Λοιπόν, DIC Slime εδώ και λέω να ξεκινήσουμε μια καινούρια σειρά με τέτοιο, με Minecraft δηλαδή, αλλά single player, όχι multiplayer, και θα ονομάσω τον κόσμο DIC Slime. Λοιπόν, αυτά δεν τα πειράζω όπως είναι και αρχίζουμε. Αυτή η σειρά θα διαρκήσει μέχρι το Nether, γιατί τώρα μέχρι να πηγαίνω End, βαριέμαι και τέτοια πράγματα. Είναι λίγο χάλια. Ποιος πηγαίνει End τώρα και βλακίες. Και εμείς θα τελειώσουμε μόλις φτάσουμε στο Nether. Πανεύκολο. Αλλά τώρα θα σας δείξω τα βασικά πράγματα που χρειάζεται να ξέρεις. Όπα. Για να αρχίσεις Minecraft χωρίς lag. Περιμένετε μάλλον. Λοιπόν, το πρώτο βασικό πράγμα είναι να πάρεις ξύλο από εδώ, κρατώντας το αριστερό κλικ στο δέντρο. Εντάξει, έπεσα στα χειρότερα δέντρα τώρα, πραγματικά χωρίς πλάκα. Ωραία. Τώρα, αυτό είναι πρόβατο, που χτυπώντας το 7 φορές με αριστερό κλικ, πολλές φορές έτσι, μας πετάει αυτό το wool. Και θέλουμε 3 wools για να φτιάξουμε ένα bed, ένα κρεβάτι δηλαδή. Ελπίζω να κάνει και αυτό το μαύρο, άσπρο με μαύρο, ανάμειξη. Πέσε. Μπράβο. Λοιπόν, και πρέπει να μαζέψουμε αρκετό wood, γιατί όπως ξέρουμε, το βράδυ, να τώρα είμαι σίγουρος, με εμφανίζονται τέρατα και σε τρώνε, σε ξεσκίζουν αν δεν έχεις φτιάξει σπίτι. Ειδικά όταν δεν υπάρχουν φώτα και τέτοια. Και πρέπει να βρούμε και φαγητό. Βλέπω μια γελάδα δεξιά εκεί πέρα. Για να ξεσκίσουμε, να φάμε κρέας. Κάτσε πάω, μη φύγει τώρα. Γιατί κάτσαμε αλλιώς. Αυτό το βίντεο το κάνω για ένα παιδί που λέγεται Top Chris 02. Και θα είναι σε λίγο καιρό μαζί μας. Έλα μια ώρα. Επιτέλους. Μας πετάει, όπως βλέπετε, 2 μπριζόλες καμιά φορά και 2 δέρματα, τα οποία τα φτιάχνουμε για πανοπλία πιο μετά. Αλλά τώρα δεν είναι πολύ χρήσιμα, που είναι 2. Και κάτω δεξιά αρχίζουμε και πεινάμε. Έχει μια μπάρα με μπουτια κοτόπουλου. Τι είναι αυτά, τέλος πάντων. Ναι. Και πρέπει να τα γεμίσουμε, γιατί αν κατέβουνε πεθαίνουμε. Επίσης πρέπει να μαζέψω πάρα πολύ ξύλο. Συνιστώ περίπου 13 με 15 κομμάτια εκεί πέρα κάπου, βασικά, γιατί είναι τα ιδανικά για την πρώτη νύχτα να επιβιώσουμε, ας πούμε. Τι αν δεν επιβιώσουμε και την πρώτη νύχτα, άντε γεια μετά. Λοιπόν, έλα, μπράβο. Θέλω λίγα ακόμα και πάμε να φτιάξουμε το σπίτι μας. Γουρούνια, αυτά είναι ό,τι πρέπει για φαΐ. Κάτσε, είναι χαμηλωμένο το sound, ναι. Μπράβο, λέω κι εγώ. Λοιπόν, και όπως είπα θα πάρω λίγο wood ακόμα, ξύλο. Ωραία, πάμε. Έχουμε λίγο lag βέβαια, αλλά δεν πειράζει. Τώρα, μόλις κόψω και αυτό το δέντρο, πάμε σε ένα mine, να βρούμε mine βασικά. Εδώ, όπως βλέπουμε, δεν πέφτουμε από ύψος, επίσης κάνουμε ζωή. Κοτόπουλο. Ο ήλιος είναι μεσημέρι και μόλις πάει νύχτα, άντε. Έλα. Έχουμε αρκετό φαγητό. Να φτιάξω ένα στην έρημο σπίτι.
μια ξύνα η οποία σπάει και πιο γρήγορα και αντέχει και πιο πολύ. Δηλαδή έχει